είσαστε έτοιμοι? Πρέπει να ξεκινήσουμε. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε μέσα λοιπόν. Οι fighters είναι όλοι μαζεμένοι. Εδώ είναι οι πρωταγωνιστές, εδώ. Όλοι εδώ μαζεμένοι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Προετοιμαστήκατε πάρα πολύ σκληρά όλο αυτό το διάστημα. Σας ευχαριστώ με όλη μου την καρδιά που συμμετέχετε στον Olympics 34 The Derby. Όλα τα παιχνίδια και τα pre-game που είδα ήταν εξαιρετικά. Δώσανε πολύ καλή σκητάλη. Και τώρα ο κόσμος αγωνιά και περιμένει με ανυπομονησία να δει και τα επαγγελματικά, λοιπόν, να δει εσάς. Είστε κάποιοι από τους καλύτερους, οι καλύτεροι για μένα που συμμετέχετε σήμερα. Το μόνο που θέλω να σας πω είναι, με τη βοήθεια του Θεού, να πάνε όλα καλά, να μην έχουμε τραυματισμούς, να το χαρείτε, να βγείτε έξω να συναρπάσετε και να δούνε όλοι, όχι μόνο τι συναρπαστικός είναι ο κόσμος των μαχητών, αλλά και τι τεράστιες ψυχές είσαστε. Σας αγαπώ, είμαι πάρα πολύ περήφανη και θέλω να κάνω μια ειδική αναφορά. Περάστε λίγο μπροστά, κύριε Φεζουλάη. Μια ειδική αναφορά, λοιπόν, θέλω να κάνω ακριβώς στους δύο πρωταγωνιστές μας, αφού τις χειροκροτήσατε πολύ δυνατά. Μας χαρίζουν απόψε μια κορυφαία στιγμή για τον κόσμο των πολεμικών τεχνών. Γιατί σήμερα ο κόσμος που θα δει αυτόν τον αγώνα θα δει δύο τεράστιες ψυχές να συγκρούνται σε μια αληθινή μάχη. Όπως αυτές που θέλει να βλέπει ο κόσμος που μας αγαπάει και αγαπάει τις πολεμικές τέχνες. Το μήνυμα που περνάνε λοιπόν και οι δύο είναι ότι ο μαχητής δεν πρέπει ποτέ να φοβάται. Πρέπει να αξιώνει να παίζει πάντα με τους καλύτερους. Πρέπει να κάνει την απόλυτη υπέρβαση του φόβου. Και πρέπει μέχρι τέλους να αποδεικνύει λοιπόν ότι η μαχητική ψυχή δεν έχει όρια. Έτσι όπως προστάζει και τον Olympics 20 χρόνια σχεδόν τώρα. Γιάννη Φεζουλάη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι στυλοβάτης του Olympics όλα αυτά τα χρόνια. Δέχτηκες μια τεράστια πρόκληση και αποδεικνύεις από τότε που σε ξέρω ότι δεν έχεις καμία σχέση με το φόβο. Ο φόβος δεν σε γνωρίζει. Θα δώσουμε ένα δυνατό θέαμα όπως πάντα, όπως ξέρουμε εμείς. Και ο καλύτερος του παρημαγισμού. Καλή επιτυχία σε όλους. Χωρίς τραυματισμούς, πάνω απ' όλα υγεία. Και όλα τα άλλα τα αφήνουμε πίσω. Νίκος Αβραμίδης, τα πράγματα δεν πήγαν έτσι όπως θα έπρεπε όταν δόθηκε μεγάλη ευκαιρία για την Αμερική. Όμως με σθένος και επιμονή επέστρεψε στην πατρίδα μας και έρχεσαι πλέον στην κορυφαία διοργάνωση να διεκδικήσεις την πρώτη θέση. Θα το δούμε αυτό σήμερα. Δέχτηκες να παίξεις με τον κορυφαίο της κατηγορίας χωρίς να σκεφτείς να κάνεις δεύτερες σκέψεις, παρά το ότι είχες καιρό να κάνεις πατήματα αγωνιστικά, όπως λέμε εμείς. Συγχαρητήρια λοιπόν και σε σένα. Ανυπομονούμε πραγματικά για αυτό που θα ζήσουμε απόψε. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδιά που θα παίξουν, χωρίς τραυματισμούς όπως είπε ο Γιάννης. Και όπως ξαναείπε ο Γιάννης, ο καλύτερος θα κερδίσει. Ανυπομονούμε πραγματικά. Και ντεμπούντο Άννα Μαρία Δεγκάν, το παιδί του Olympics. Από 9 χρονών ακούω και την κερκίδα έξω, γίνεται χαμός βλέπω, με το που άκουσαν το όνομά σου. Ξεκίνησε από πάρα πολύ μικρούλα κοντά μας, ως kickboxer τότε. Είχαμε φτάσει να παίζει ακόμα και με αγοράκια. Δεν υπήρχαν κοριτσάκια να δεχτούν να αγωνιστούν απέναντί της. Μετά πέρασε στο αεραστεχνικό λοιπόν, όπου σάρωσε κανονικότατα τα πάντα, παγκόσμιοι τίτλοι και τι άλλο ακόμα. Και σήμερα ντεμπούτο στην επαγγελματική πυχμαχία. Και αφού ο Γιάννης με τον Νίκο μας χαρίζουν μια μεγάλη πυχμαχική αναμέτρηση σήμερα, τι πιο ωραίο συνδυασμός να έχουμε και τον ντεμπούτο της κορυφαίας πυχμάχου, να το θυμόσαστε αυτό. Θα απασχολήσει πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια, παγκοσμίως, όχι μόνο την Ελλάδα. Θα παίξει με μια Σέρβα αξιόμαχο, πάρα πολύ ικανή. Ανυπομονούμε να δούμε τον αγώνα σου. Δεν θα πω πολλά. Όλα θα τα πω πάνω στο ring. Λοιπόν, είστε όλοι υπέροχοι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε γιατί ο κόσμος περιμένει με αγωνία να σας δει. Θα έχουμε σύνδεση και σε λίγο με αποδυτήρια να δούμε το ζέσταμα των πρωταγωνιστών και της Άννας Μαρίας. Ευχαριστώ πολύ τους τεχνικούς, τους υπέροχους δασκάλους που είναι εδώ σήμερα και
περάσανε μαζί τη δοκιμασία όλοι για μήνες της προετοιμασίας. Ευχαριστώ πολύ τον γιατρό μας που είναι εδώ για την ασφαλειά σας, τον κύριο Μπακιτζή. Θα τα πούμε και μετά. Ένα μόνο έχω να πω, λοιπόν. Hello. Έχω να πω 3, 2, 1. Πάμε δυνατά, πάμε δυνατά. I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a force your wisdom breaks. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Christmas Theater. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ. Ένα παιχνίδι λοιπόν που έχει να κάνει με δύο τεράστιες ψυχές έγινε πραγματικότητα. Θα το απολαύσουμε σήμερα στο μέσο της βραδιάς. Και πριν λίγες ημέρες έκαναν και κάποιες δηλώσεις στο YouFight, το site, το μαχητικό. Και θα ήθελα να τις ακούσουμε γιατί ήταν ιδιαίτερα αιχμηρές. Ξεκινώντας από το Γιάννη, λοιπόν. Πιστεύω δεν θα πάμε στα σημεία. Έχεις στο μυαλό σου και τον τρόπο με τον οποίο θέλεις να το τελειώσεις το μάτς, ας πούμε. Το έχεις σκεφτεί κάπως. Θα κάνω τα πάντα να το πάω νοκάουτ. Και φυσικά απάντησε άμεσα και ο Νίκος ο Αβραμίδης. Για να δούμε λοιπόν τι είπε και ο Νίκος. Και εγώ έτσι πιστεύω ότι θα πάμε στο νοκάουτ, αλλά νομίζω ότι θα το φάει ο Γιάννης στο νοκάουτ. Γενικά σε νοκάουτ δεν έχω πέσει ποτέ εγώ. Δεν έχω φάει ποτέ νοκάουτ. Καλά, αυτό δεν πάει να πει ότι μπορεί να πέσει όλες. Έτσι, μεγαλύτεροι αστέρες έχουν πέσει. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω πέσει ποτέ νοκάουτ. Δεν ξέρω πώς είναι το νοκάουτ. Και πιστεύω ότι ο Γιάννης θα πάει προς τα εκεί. Δηλαδή, αν κάποιος είναι να πέσει, θα πέσει ο Γιάννης. Δεν θα πέσω εγώ. Αποφασισμένοι και οι δύο για το νοκάουτ, λοιπόν. Σε πολύ λίγο θα δούμε τι θα συμβεί. Και θα απολαύσουμε όλοι μαζί μια ιστορική μάχη. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Αλλά τώρα θα περάσω αμέσως στην πρώτη μάχη της βραδιάς, που και αυτή θα σας συναρπάσει πάρα πολύ. Να είστε σίγουροι. It's show time, λοιπόν! Περνάμε στην πέμπτη μάχη, παρακαλώ, η οποία θα είναι πυχμαχική. Είναι το ντεμπούτο του αγαπημένου μου παιδιού, που έχει γίνει μια υπέροχη δεσποινίδα πλέον, η Άννα Μαρία Δεγκάν. Και θα αγωνιστεί για τη ζώνη του θεσμού, για τη ζώνη No Limits. Παρακαλώ, λοιπόν, να έρθει στο ring η φιλοξενούμενη μας από τη Σερβία, Τζορντάνα Μαρτζάνοβιτς. I'm coming in, without a doubt. Βέβαια μπροστά στο επαγγελματικό της αυτό τεμπούτο θα βρεθεί αντιμέτωπη με την Τζορντάνα Μαρτζάνοβιτς, που δεν θέλει να της κάνει τα πάντα εύκολα σε αυτή τη βραδιά εδώ στο No Limits 34. Η Σέρβα πρωταθλήτρια με πολλούς τίτλους, πολύ δυνατή αντίπαλος. Για την μπλε γωνία, παρακαλώ, να υποδεχθούμε μετά από πάρα πολύ καιρό και αρκετά χρόνια στο σπίτι της, γιατί εδώ ξεκίνησε στο No Limits, την Άννα Μαρία Δεγκάν Τριφίλη. Η
κυρία Πιτάκου με επιφύλαζε μια έκπληξη για το ντεμπούτο μου στην επαγγελματική πυγμαχία, τη ζώνη του No Limits. Τζορντάνα, να είσαι έτοιμη, αλλά δεν πρόκειται να χάσω αυτή τη ζώνη. Εδώ η Άννα Μαρία Δεγκάν Τριφίλη, η οποία από πάρα πολύ μικρή ηλικία αγωνίζεται εδώ στο No Limits, άρχισε την καριέρα της εδώ στον μεγαλύτερο θεσμό μαχητικών αθλημάτων στην Ελλάδα, τη μεγαλύτερη τηλεοπτική παραγωγή, το No Limits, που από το 2006 έχει ανεβάσει το άθλημά μας και το έχει πάει στα ουράνια και μετάπειτα ακολούθησαν και οι υπόλοιποι. Η Άννα Μαρία Δεγκάν λοιπόν θα αγωνιστεί για τη ζώνη του θεσμού και όχι μόνο αυτό, θα κάνει και το επαγγελματικό της ντεμπούτο εδώ όπου όλα άρχισαν, στο Christmas Theater, στο No Limits. Γιατί φέτος κάω σαν αμουράκι. Πήγα στο διαδιόμενες και γύρισα, κύρα το λόγο μου τήρησα. Κάθε χρόνια με νιουκάμε, ορκίζομαι μόλις ξεκίνησα. Στα ακουστικά μου το πίτα από το φάντασμα έβλαινα πια τα συγκύριζα. Η Ελληνίδα πρωταθλήτρια θα βρεθεί αντιμέτωπη από τη Σέρβα πρωταθλήτρια. Ελλάδα-Σερβία λοιπόν. Η μαχήτρια στην κόκκινη γωνία είναι 31 έτους, με 50 τουλάχιστον παιχνίδια. Και πρόκειται λοιπόν, κατάγεται από τη Σερβία όπως είπαμε, είναι πανέμορφη, είναι επίμονη, είναι σίγουρα ιδιαίτερα μαχητική και δέχτηκε χωρίς δεύτερη σκέψη να εμφανιστεί στην Ελλάδα απέναντι σε μια παγκόσμια πρωταθλήτρια Ελληνίδα. Και πρόκειται για την Τζορντάνα Μαρτζάνοβιτς. Η μαχήτρια στην πλεγονέα, που είναι αληθινή στάρ. Το έχουμε δει αυτό από τότε που ήταν 9 ετών. Με 42 παιχνίδια. 2 μόλις ήττες. 2 φορές παγκόσμια πρωταθλήτρια και 3 φορές πρωταθλήτρια Ευρώπης. Έχει στη γωνία της τον κύριο Τάκη Πετρίδη, πάντοτε μαζί της. Κάτμαν, ο κύριος Μιχάλης Χιούλης. Παρακαλώ να χειροκροτήσουμε την πυχμάχο φαινόμενο Άννα Μαρία Δεγκάν Τριφίλη. Παρακαλώ να ξεκινήσει η μάχη. Καλή τύχη και στις δύο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσει το μεγάλο ντέρβι. Στο σχόλιο έχω μαζί μου τον Αλέκο Παπαϊωσήφ. Καλησπέρα και από μένα. Μιλάμε για πολύ φοβερή διοργάνωση. Το προηγούμενο παιχνίδι δεν μπορώ να αποβολά, ήταν καταπληκτικό. Ένα παιχνίδι όμως που νομίζω ότι αναμένεται και αυτό φοβερό. Ναι, η Άννα Μαρία είναι πραγματικά καταπληκτική. 42... Ήδη το overhand δεν πιάσει κατευθείαν. 42 αγώνες θέλω να πω, με 2 ήττες μόνο στο ερασιτεχνικό και πλέον κάνει και το επαγγελματικό της ντεμπούτο εδώ. Και πανευρωπαϊκή πρωταθλήτρια βέβαια, έτσι. Να τα λέμε και αυτά. Φοβερά πόδια και φοβερά χτυπήματα από μέση απόσταση και μακρινή. Βλέπουμε αυτοπεποίθηση που έχει η Άννα Μαρία, το χαμόγελό της ενώ βρίσκεται πάνω στο ring. Φοβερή αυτοπεποίθηση και φοβερά χτυπήματα. Από την Άννα Μαρία πρέπει να προσέχει εκεί η Σέρβα, πιο χαμηλώνει το κεφάλι της. Χαμηλώνει πολύ το κεφάλι και πέφτει στο uppercut και η Άννα Μαρία θα το δει, πιστεύω. Φοβερή αυτοπεποίθηση από μακριά. Πραγματική στάρ η Άννα Μαρία. Βλέπω ότι την πιάνει από μακριά το overhand μπαίνει μέσα κατευθείαν. Και άλλη μια φορά ξανά πιάσε. Έπιασε πολύ. Ήδη την έχει ζαλίσει. Σέβα, η οποία δεν νομίζω να έχει βρει στόχο μέχρι τώρα. Έχει πολύ δύσκολο έργο, δεν το βλέπω να τη βγαίνει με τίποτα. Η Άννα Μαρία πάει συνεχώς μπροστά, έχει αυτοπεποίθηση. Περιμένει να της αντισταθεί, αλλά δεν το βλέπω. Σέβα προσπαθεί, κάνει τα χαροπηδηματάκια της, προσπαθεί να μπει μέσα. Η Άννα Μαρία ελέγχει όμως ολικά το παιχνίδι. Περιμένει η Άννα Μαρία, κάνει το παιχνίδι όπως είπες Αλέκο από μακριά.
Ναι, προσπαθεί από μακριά. Βλέπω να με προσποιήσει. Μπαίνει μέσα και με το άσο 2 ή άσο overhand. Πολύ ωραία κόντρα τώρα διάρρη από την Άννα Μαρία. Και άλλο διάρρη. Θέλει να περάσει το overhand η Μαρτζάνοβιτς, αλλά δεν το βρίσκει. Όχι, δεν τη φτάνει με τίποτα. Και έχει διαβάσει η Άννα Μαρία. Είναι πολύ προσεκτική η Άννα Μαρία, κρατάει πολύ καλή απόσταση και μπαίνει με μπλόφες μέσα, οπότε η άλλη της είναι πολύ δύσκολο, δεν μπορεί καν να τη δει. Και με αυτό τελείωσε και ο πρώτος γύρος. Ναι. Ένας γύρος αναγνωριστικό δεν θα τον έλεγα. Η Άννα Μαρία, επειδή είναι πολύ καλή πυγμάχος και πολύ προσεκτική, μπήκε με πολλές προσποιήσεις μέσα. Δεν πήρε πολλά ρίσκα, αλλά πιστεύω ότι όσο περνάνε οι γύροι θα ανεβάζει την επίδοσή της και είναι πολύ δύσκολο η Σέρβα να ανταποκριθεί σε αυτήν την επίδεση. Μέχρι τώρα δεν έχει βρει στόχο η Μαρτζάνοβιτς στα χτυπήματά της. Προσπαθεί με ένα δεξί overhand να μπει μέσα ουσιαστικά στην κάρτα της Άννα Μαρία, αλλά η Άννα Μαρία το έχει διαχειριστεί πολύ σωστά μέχρι τώρα. Διατηρεί πολύ καλά τη μακρινή απόσταση, δεν μπαίνει στην παγίδα της να παίξει σε κοντινά χτυπήματα και ίσα ίσα με το που χτυπάει φεύγει, οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Περιμένει, μαζεύει τους πόντους της, τα σημεία της και φεύγει ξανά πίσω. Για να δούμε τώρα. Πιστεύω θα είναι διαφορετικός αυτός ο γύρος, θα έχει μεγάλη διαφορά. Η Σέρβα η οποία φαίνεται αγχωμένη. Η Άννα Μαρία νομίζω δεν έχει ούτε καν παλμούς εντάξει. Η Άννα Μαρία είναι πεινασμένη. Βλέπουμε εδώ. Απλά γελάει. Θέλει να μπει μέσα στη μάχη κατευθείαν. Απλά γελάει, ναι. Τίποτα. Πολύ ωραίο αριστερό τζαμπ την Άννα Μαρία. Με το αριστερό χέρι, αν και είναι κάτω το αριστερό χέρι, αλλά έχει πολύ καλά το παιχνίδι. Απλά αγκαλιάζει τώρα η Σέρβα, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Δεν μπορεί να έρθει κοντά της με άλλο τρόπο. Ναι. Και απλά αγκαλιάζει. Ελέγχει πολύ καλά το παιχνίδι η Άννα Μαρία. Η Άννα Μαρία η οποία χαμογελάει καθ' όλη τη διάρκεια του πρώτου γύρου και τώρα του δεύτερου. Έπιασε. Ένα πολύ ωραίο αριστερό overhand από την Άννα Μαρία, το οποίο έχει σαστήσει λίγο την Σέρβα, η οποία δεν βρίσκει στόχο, δεν μπορεί να μπει με άλλον τρόπο μέσα. Με αυτό το overhand το δεξί. Κοιτάει κάτω και δυστυχώς δεν βλέπω να βρίσκει στόχο. Πολύ ωραίος έλεγχος. Πολύ ωραίος έλεγχος από την Άννα Μαρία. Πολύ ωραίος έλεγχος. Ένα δεξί έπιασε βέβαια της Ματζάνοβιτς, δεν φάνηκε να απασχόλησε ιδιαίτερα την Άννα Μαρία, ωστόσο, η οποία φαίνεται πεινασμένη, χαμογελάει συνεχώς. Ένα straight jab τώρα από την Ματζάνοβιτς. Η Άννα Μαρία συνεχίζει να ελέγχει το παιχνίδι από μακριά. Και κατευθείαν, άμα είδες με βήματα πίσω, πάλι μπήκε στην κόντρα. Δηλαδή χτυπάει και βγαίνει πάλι με χτυπήματα, που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Η Άννα Μαρία κρατάει συνεχώς το κέντρο του ring. Δύο πολύ καλά κροσέ ήταν τώρα αυτά. Και δεξί και μετά ακολούθησε το αριστερό. Και παίζει πολύ προσεκτικά ακόμα η Ελληνίδα πρωταθλήτρια. Πολύ ωραίο και το δεξί πάρα πολύ καλό της άλλης. Ένα δεξί στην κόντρα. Και το αριστερό τώρα πολύ καλή κόντρα. Τη σταματάει συνεχώς. Δεν μπορεί να μπει μέσα η Σέρβα. Δεν μπορεί, δεν βρίσκει με τίποτα το δρόμο. 10 τελευταία δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο γύρος. Με την Άννα Μαρία να κάνει ωραία fakes. Πολύ ωραίο πάρε, πολύ ωραίο πάρε. Και έτσι με αυτό την έβγαλε έξω κανονικά. Και πήρα και τις εντυπώσεις. Πόσες άλλες εντυπώσεις θα μου πεις για αυτόν τον δεύτερο γύρο? Εντάξει, νομίζω ότι βλέπουμε μία αθλήτρια. Έτσι στο μάτς, δεν το συζητάω. Και μέχρι τώρα δεν έχει βρει καθόλου τα πατήματά και της. σαν απόσταση τη βρίσκει κανονικά. Τώρα ήταν πολύ καλύτερος γύρος για την Άννα Μαρία, πολύ πιο καθαρός βέβαια αυτός. Γιατί πλέον έχει αρχίσει και απελπίζεται η Σέρβα. Δεν το βλέπω δηλαδή να βρίσκει τρόπο πλέον. Η Μαρτζάνοβιτς, η οποία μέχρι τώρα είναι αυτό που είπες Αλέκο, δεν έχει βρει στόχο. Προσπαθεί να μπει με το overhand συνεχώς μέσα. Κάτι που το έχει καταλάβει η Άννα Μαρία. Ναι, και φεύγει κατευθείαν από κάτω. Κρατάει την τέλεια απόσταση. Και σου είπα και πάλι μπαίνει και βγαίνει με τα χτυπήματα. Δηλαδή και μπαίνει και χτυπάει και ταυτόχρονα με βήματα πίσω ξαναχτυπάει. Οπότε βρίσκει στην κόντρα την ώρα που μπαίνει. Με χαμηλά το κεφάλι βέβαια η Σέρβα και δεν βλέπει. Αυτό είναι πολύ κακό για αυτήν. Η Άννα Μαρία στέλνει και φυλάκια στην κάμερα. Εντάξει, είναι πολύ άνετη. Την έχουμε συνηθίσει, είναι μια στάρ της ελληνικής πυγμαχίας. Φοβερά πόδια, φοβερά πόδια. Αυτό το μέσα έξω που κάνει τώρα είναι καταπληκτικό. Για πολλούς φαίνεται φυσιολογικό, αλλά θέλει πολλή δουλειά. Και πολλοί που δεν ξέρουν το άθλημα της πυγμαχίας πιστεύουν ότι όλα είναι ο κορμός και πάνω. Τον κορμό και πάνω, αλλά τα πόδια είναι. Αυτό. Φοβερό κροσί ήταν αυτό.
Την έπιασε πάλι το κροσέ, όπως έβγαινε με βήματα πίσω, αυτό που σου είπα και πριν. Και το επικίνδυνο αυτό που πήγε να γίνει εδώ. Μαρτζάνοβιτς με αριστερό και δεξιό overhand συνεχώς θέλει να μπει μέσα. Έπιασε πολύ καλά το ασωτή αυτό. Ξεκάθαρο χτύπημα. Ωραίος. Κόβει τη φόρα συνεχώς. Μπαίνει με άσο και βγαίνει με κροσέ κατευθείαν με το μπροστινό χέρι. Δεν την αφήνει καθόλου να κάνει επίθεση. Όπα, του γύρισε και γκάρ τώρα και φοβερή μέση, φοβερό μάτι. Παίζει το παιχνίδι της η Άννα Μαρία. Ανάποδη γκάρ τώρα, έτσι. Ναι. Και ξαναγυρίζει τώρα πάλι. Ωραίο, πέρασε από κάτω, τέλεια. Η άλλη σκύβει, δεν μπορεί. Αναγκαστικά σκύβει γιατί δεν μπορεί να βρει δρόμο. Οπότε το κάνει γι' αυτό. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το attitude της Άννα Μαρία πάνω εκεί που είναι Όπου και άλλη κόντρα. Και το δεξί και το αριστερό πάλι από πάνω. Τώρα η Μαρτζάνοβιτς δεν φαίνεται να πατάει σταθερά. Το έχει καταλάβει η Άννα Μαρία, έχει μυρίσει αίμα που λέμε. Και κρατάει το κέντρο, συνεχώς ακολουθεί τη Μαρτζάνοβιτς η οποία προσπαθεί να χορέψει στο ring. Ναι. Ωραίο κροσέ από πάνω. Ένα άπερκα δεξί της λείπει τώρα. Έτσι όπως μπαίνει σκυφτή. Το τελειωτικό. Ναι. Αυτό νομίζω το ετοιμάζει. Και άλλο αριστερό δεξί. Πολύ ωραίο. Και έτσι θα τελειώσει και ο τρίτος γύρος. Φοβερή Άννα Μαρία. Πραγματικά δεν της αφήνει καθόλου περιθώριο να παίξει. Νομίζω ότι βλέπουμε 3 γύρους πλήρης εξουσίας. Πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού. Της δίνει τα overhand, φεύγει πολύ ωραία πίσω μετά. Περνάει και από κάτω τις μπουνιές πολλές φορές, αλλά και με το μέσα έξω που κάνει, βλέπεις εδώ, τις κόντρες αυτές, κατευθείαν η άλλη χάνει πραγματικά, δεν ξέρει που βρίσκεται. Προσπαθεί συνεχώς να σκύψει, να δώσει ένα overhand. Ναι, τη βγάζει απ' έξω πάντα. Εδώ, αυτό. Αν θέλει να τελειώσει πρόωρα η Άννα Μαρία, σίγουρα της λείπει αυτό το uppercut που είπες, Αλέκο, στο σκύψιμο της. Κοίτα να δεις, είναι ένα χτύπημα το οποίο το έχει δει, είμαι σίγουρος, και νομίζω αυτό το γύρο θα το δώσει. Για να δούμε. Για να δούμε. Πρόβλεψη ήταν αυτή. Λογικά θα το έχει δει και ο προπονητής της, ο έμπειρος ο Τάκης Πετρίδης. Στην κόντρα συνεχώς βγάζει jabs για να την κρατήσει σε απόσταση η Άννα Μαρία. Φοβερό. Τη βλέπει ξεκάθαρα. Αλλάζει και γκάρντ εδώ. Ξανά η Άννα Μαρία. Ναι, γιατί της αλλάζει και η σέρβα για να την μπερδέψει, αλλά κατευθείαν η Άννα Μαρία γυρίζει προσαρμόζεται. Σαν να της λέει ότι κοίτα να δεις, δεν καταλαβαίνω από αυτά. Ωραίο το δεξί πάλι. Πολύ ωραίο το δεξί. Πάρα πολύ ωραίο. Και άλλα χτυπήματα. Φοβερό. Έχει ψιλοζαλιστεί τώρα. Φαίνεται να παραπατάει η σέρβα. Ωστόσο, έχει κολλήσει στο game plan της η Άννα Μαρία. Πολύ ωραίο το δεξί. Την προλαβαίνει συνέχεια. Πολύ ωραίο το μέσα έξω. Εντάξει, είναι πολύ χαλαρή, πολύ άνετη. Είναι πολύ χαλαρή. Παίζει εδώ με τα. Ακριβώς. Πάλι καλά, το τζάμπ είναι καταπληκτικό, έτσι. Δεν το βλέπει. Το τζάμπ έχει κάνει όλη τη δουλειά, νομίζω. Ναι. Την κρατάει απόσταση. Και το κροσέ από πάνω. Πολύ έξυπνα, τώρα δεν σφυγγείται καθόλου και πέφτει από πάνω της για την κουράση από ό,τι βλέπεις. Το κάνει συνεχώς αυτό. Είναι πολύ έξυπνα γιατί είναι πιο ψηλή και την παίρνει να το κάνει αυτό. Δουλεύει συνεχώς αυτό το αριστερό, το jab. Και βγαίνει απ' έξω. Κι άλλο αριστερό. Όπου έχει φάει πολύ δυνατά αριστερά κροσέ. Πολύ δυνατά και η σέρβα αντέχει ωστόσο, επάξια επάνω. Δεν μπορεί να κάνει και κάτι άλλο. Είναι σκυλή η σέρβα. Είναι σκυλή. Δεν μπορεί να κάνει και κάτι γιατί πρέπει να μπει μέσα. Και για να μπει μέσα θα φάει χτυπήματα. Όλες οι κοντές είναι μέσα. Η Άννα Μαρία το απολαμβάνει. 10 τελευταία δευτερόλεπτα. Εντάξει. Για να τελειώσει ο αγώνας. Φοβερή επικράτηση. Η Άννα Μαρία χαλαρή, ωστόσο δεν κάνει κάτι υπερβολικό. Μένει τέλεια επάνω στο game plan της. Φοβερή. Και έτσι έχουμε τέλος αγώνα. Με την Άννα Μαρία να έχει τον πλήρη έλεγχο. Σχεδόν αχτύπητη θα έλεγα. Σχεδόν αχτύπητη. Δηλαδή χτύπημα δυνατό δεν πρέπει να έφερε. Ναι. Δεν πρέπει να φύγει δυνατό χτύπημα. Αντιθέτως πέρασε πάρα πολύ δυνατά σημεία και με τον μπροστινό χέρι, με τον τζάπ σε απόσταση
και όταν έμπαινε έδινε πολύ ωραία κροσέ αλλά, και με το πίσω χέρι, αλλά ταυτόχρονα μετά το γύρισε με αριστερό κροσέ με τον μπροστινό και την έβγαζε και απ' έξω. Που ήταν πολύ ξεκάθαρα σημεία. Φοβερή. Σύμφωνα λοιπόν με ομόφωνη απόφαση των κριτών, η νικήτρια της πυγμαχικής αναμέτρησης για απόψε, μπλε γωνία, Άννα Μαρία Δεγκάν Τριφίλη. Άννα Μαρία, έλα να σε ακούσουμε. Δεν είμαι πολύ καλή στα λόγια, το έχω ξαναπεί. Αλλά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην αντίπαλό μου. Thank you very much. Thank you στο manager μου. Thank you very much. Και το μεγαλύτερο ευχαριστώ πάει στο δάσκαλό μου και στην οικογένειά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ κοκό μου για όλα. Και έτσι η ζώνη του προηγούμενου μάτς στην Άννα Μαρία Δεγκάν Τριφίλη, η οποία έκανε το επαγγελματικό της ντεμπούτο εδώ στο No Limits 34 επάξια σε μια μεγάλη βραδιά. Πάμε λίγο! Αυτό το καλοκαίρι πόσο σου μοιάζει και η αγάπη σου νομίζω. Αυτό το καλοκαίρι ήρθε για μένα. Φωτιά θα βάλεις όλα μου. Πάμε να σας ακούσω λίγο! Hey! Νερό, νερό, νερό. Νερό, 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 λα, λα. Νερό, νερό, νερό. Νερό, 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 λα, λα. Νερό, νερό, νερό. Νερό, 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 λα, λα. Νερό, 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 νερό. Νερό, νερό, νερό. Θέλω να είμαι μαζί σου, θάλασσα το φίλι σου. Κύμα γίνε και πάρε μένα, πάμε βαθιά. Με τα μάτια δεμένα, να πεθαίνω για σένα. Πάνω στην ακρογιαλιά, αυτό το καλοκαίρι πόσο σου μοιάζει. Και η αγάπη σας νομίζω μας ταιριάζει. Αυτό το καλοκαίρι ήρθε για μένα. Φωτιά θα βάλεις όλα μου τα περασμένα. Πάμε, πάμε! Για σηκώστε μου λίγο τα χέρια. Δεν σας βλέπω. Μες στην αγκαλιά σου να φοράω τα φιλιά σου. Να διαβάζω το μυαλό σου από το χαμόγελό σου. Να ξέρεις που με θες για σταματητά. Θέλω να είμαι στη ζωή σου ό,τι πιο δικό σου. Μόνο εσύ και εγώ μέσα στον πυρετό. Στα μάτια να με κοιτάς, με φιλιά να μου μιλάς. Μόνο εσύ και εγώ θεαρικά δικό. Δικός επιστροφή απ' το βράδυ ως το πρωί. Μαζί σου να πετάω στα σύννεφα. Στη γη να μην πατάω κι ανοίγει πίσω αφήσω. Σβήνετο πίσω ξανά δεν πάω. Μαζί σου να πετάω στα σύννεφα. Κι ανοίγει πίσω αφήσω. Σβήνετο πίσω ξανά δεν πάω. Πίσω ξανά δεν πάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω όλους εσάς και να πω καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους μαθητές που αγωνίζονται και ιδιαίτερα
στο Γιάννη Βεζουλάη και τον Νίκο Αβραμίδη. Τους είδατε καθόλου που μιλήσανε? Είδατε καθόλου συνεντεύξεις? Βλέπω εκεί το Γιάννη να λέει, θα κερδίσω, λέει, με νοκάουτ. Τι? Και βλέπω μετά τον Νίκο να λέει, όπα, κάτσε λίγο, θα κερδίσω εγώ με νοκάουτ. Εσείς τι πιστεύετε, παιδιά? Ποιοι είναι με το Γιάννη εδώ? Ποιος είναι με τον Νίκο εδώ? Θα γίνει χαμός. Μιλάμε για το ντέρμπι της δεκαετίας τώρα, έτσι. Θα γίνει χαμός. Παρακαλώ να υποδεχτούμε για την κόκκινη γωνία τον Νίκο, τον Αβραμίδη. Μάνατζερ το πήρε στο εξωτερικό ως κάτι πολύ ξεχωριστό και αναγκάστηκε όμως να επιστρέψει πίσω εκείνος γιατί ο μάνατζερ του πέθανε από κορονοϊό. Έκτοτε δεν είχε αγωνιστεί παρά μόνο στην επιστροφή του No Limits πέρσι στις 6 Ιουνίου, πάλι σε αυτό εδώ το γήπεδο, όπου τότε αγωνίστηκε και εκεί, αγωνίστηκε και στη Θεσσαλονίκη σε ένα κατάμιστο στάδιο και πλέον εδώ θα αντιμετωπίσει έναν από τους καλύτερους αθλητές που έχουμε στην Ελλάδα, τόσο στο kickboxing παλιότερα, τόσο και στην πυγμαχία τώρα, τον Γιάννη τον Βεζουλάη. Ας υποδεχτούμε παρακαλώ τον Γιάννη Μπρουτάλ Βεζουλάη. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τον Γιάννη τον Βεζουλάη μαζί με τα παιδιά του, το προπονητικό του team και όλη την ομάδα να κατεβαίνει τα σκαλιά εδώ στο Christmas Theater σε μια Ολυμπιακή εγκατάσταση. Το No Limits, το μόνο event που κάνει όλες τις διοργανώσεις από το 2006 σε Ολυμπιακές εγκαταστάσεις. Κώστα, εσύ ως πιο παλιός του event αυτού στο No Limits τόσα χρόνια, τον Γιάννη τον ξέρεις πάρα πολύ καλά, ξέρεις το στυλ του, ξέρεις πώς δουλεύει, ξέρεις πώς στέκεται πάνω στο ring. Τον έχουμε δει όλοι σαν ως kickboxing αθλητής και όλα αυτά που έχει πετύχει. Τα τελευταία χρόνια το βλέπουμε και ως πυγμάχο. Μπορεί να σταθεί απέναντι σε έναν κατεξοχήν πυγμάχο επάνω στο ring. Γιατί ο Νίκος Αβραμίδης είναι πυγμάχος 100% πυγμάχος. Ένας μοντέρνος και σωστός kickboxer όπως ήταν ο Γιάννης οφείλει να έχει και καλά χέρια. Οπότε σε συνδυασμό με το πάθος και την ψυχή την οποία έχει και την εμπειρία βέβαια στα ring, πιστεύω ότι μέχρι έναν βαθμό μπορεί να σταθεί και από εκεί και πέρα είναι ένα ανοιχτό παιχνίδι. Μην ξεχνάμε ότι είναι μια μεγάλη κατηγορία, μια κατηγορία που την έχω παίξει και εγώ σαν αθλητής και την γνωρίζω, τα χτυπήματα είναι βαριά. Και μεγάλη αγωνία. Ο μαχητής λοιπόν στην κόκκινη γωνία είναι 30 ετών, έχει 25 αγώνες και 23 νίκες. Στη γωνία του ένας θρύλος, πρόκειται για τον Αρμάνι τον Τανελιάν.
και τον υπέροχο πρωταθλητή πυγμαχίας με πάρα πολλούς τίτλους, τον Χάρη τον Τζαουσίδη. Πρόκειται λοιπόν για τον Νίκο The Grexican Αβραμίδη. Κατάγεται από τις Σέρρες και τη Μακεδονία μας και ο πρωταθλητής μας στην Πλεγονία. Με 80 αγώνες του kickboxing σχεδόν αίτητος. 15 αγώνες στην πυγμαχία και μόνο 2 ήττες. Είναι 39 ετών, στη γωνία του πάντα ο μεγάλος δάσκαλος του kickboxing Νίκος Κρητικός και στην πυγμαχία ο Στέλιος, ο Πετρούτσος, ο εξαιρετικός τεχνικός μας, Μιχάλης Χιούλης, Κάτμαν στη μία γωνία, Νίκος Αναγνωστόπουλος στην άλλη. Διαιτητής φυσικά ο κορυφαίος Στέλιος Θοδωρίδης και σε αυτό το σημείο και λίγο πριν ξεκινήσει η μάχη που όλοι περιμένουμε, δεν θα μιλήσω ως παρουσιάστρια τώρα, αλλά ως διοργανώτρια του θεσμού, θα παρακαλέσω τους εξαιρετικούς διαιτητές μας και κριτές να είναι απόλυτα συγκεντρωμένοι πάνω στο ring και σε μια τόσο αμφίροπη και δύσκολη μάχη να δώσουμε και να δώσετε το πιο δίκαιο και το πιο σωστό αποτέλεσμα που έχει δει ποτέ χώριο ring, γιατί αυτό αξίζει σε 2 τεράστιες ψυχές που μας κάνουν το μεγάλο δώρο σήμερα να δούμε μια αληθινή μάχη, έτσι όπως αξίζει στο ελληνικό κοινό και όπως αξίζει στον χώρο των πολεμικών τεχνών. Δυνατό χειροκρότημα για να τους εμψυχώσετε. Καλή τύχη και στους δύο. Πάμε λοιπόν και εμείς να δούμε, όπως όλοι οι περισσότεροι δάσκαλοι λένε, το μάτς της δεκαετίας. Μία αναμέτρηση η οποία είναι, θα μπορούσε να πει κάποιος, ο παλιός και ο καινούριος. Έχουν σχεδόν 10 χρόνια διαφορά. Πιστεύεις αυτό θα μπορούσε να επηρεάσει τον Γιάννη? Ο Γιάννης είναι αθλητής ο οποίος έχει εμπειρία, μπορεί να το διαχειριστεί. Το τέμπο του Νίκου του Αβραμίδη δεν νομίζω ότι είναι ψηλό. Οπότε, τουλάχιστον στο θέμα της διάρκειας, δεν νομίζω να έχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Είναι έμπειρος, μπορεί να το διαχειριστεί. Τώρα από εκεί πέρα το θέμα της ταχύτητας έκρηξης, το οποίο φθήνει με τα χρόνια, αυτό είναι ένα ζητούμενο. Και είμαστε έτοιμοι να γραφτεί η ιστορία εδώ στο No Limits 34 στο Chris Theater. Πολύ συγκεντρωμένα έχει ξεκινήσει ο Αβραμίδης με κάποια αναγνωριστικά τζαμπ για να βρει την απόσταση. Να και ένα hook που ετοιμάζει την άμυνα βέβαια του Φεζουλάη. Να αναφέρουμε για όσους δεν γνωρίζουν ότι ο Γιάννης είναι αριστερόχειρας, οπότε παίζει με το δεξί του χέρι μπροστά. Κάτι που έχει προβληματίσει πολλούς αθλητές, αυτό το αριστερό. Έτσι ακριβώς. Έχει πάρει το κέντρο ο Αβραμίδης, αυτό προσπαθεί. Ωραία χτυπήματα στο σώμα από τον Αβραμίδη. Ο Γιάννης, όπως πολύ καλά είπες Κώστα, έχει ένα πολύ επικίνδυνο overhand αριστερό. Το πίσω στο χέρι το πετάει σε νεκρό σημείο. Είχε 2 τα οποία δεν βρήκανε στόχο, αλλά δεν πάβουν να είναι επικίνδυνα. Τώρα άλλαξαν οι ρόλοι. Ο Γιάννης έχει το κέντρο. Ένα χαμηλό χτύπημα. Χαμηλό χτύπημα. Σίγουρα τυχαίο. Σε αυτή την περίπτωση θα πάρει το χρόνο του. Γιάννης, ο οποίος βρήκε καλά. Ναι, βρήκε χαμηλά γιατί πέρασαν 2 uppercut πριν του Νίκου και πόνταρε πάνω σε αυτό. Τώρα δεν το υπολόγισε καλά. Σε κάθε περίπτωση αυτό συμβαίνει. Έχει χρόνο, τουλάχιστον 2 λεπτά, για να επανέλθει. Ο Γιάννης φοράει και το παραδοσιακό σπασουάρ του kickboxing, δεν φοράει το πυγμαχικό που φοράει ο Νίκος. Αν δείτε, ο Νίκος πιάνει πιο ψηλά, προστατεύει και τη χαμηλή μεριά, το χαμηλό μέρος της κοιλιάς. Κρατάει τις καταβολές του Γιάννης. Ναι, ακριβώς. Ωραία αποφυγή από τον Αβραμίδη εκεί. Συνεχίζει τα χτυπήματα, συνεχίζει να δουλεύει ο Αβραμίδης. Ο Φεζουλάη, ωραίο overhand. Ο καθένας προς τον παρόν, ο Νίκος πουτάρει στα uppercut
Και ο Γιάννης ποντάρει στο δεξιό overhand. Ναι. Το οποίο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Να πούμε όσοι δεν ξέρουν το Φεζουλάι ότι έχει τρομακτική δύναμη στην εκρηκτικότητά του που βάζει. Είναι δυνατό παιδί και απρόβλεπτος. Ο Αβραμίδης συνεχίζει χτυπήματα, συνεχίζει να δουλεύει συνεχώς. Μένει κοντά του ο Γιάννης προκειμένου να πετάξει το πίσω χέρι. Εντυπωσιακές αποφυγές να πούμε από τον Αβραμίδη, ο οποίος όπως είπαμε είναι 100% πυγμάχος με πυγμαχική φιλοσοφία. Ο Γιάννης τώρα έχει αρχίσει και πιέζει συνεχώς. Ωραίες αποφυγές από τον Αβραμίδη, εντυπωσιακές. Θέλει λίγο προσοχή εδώ πέρα γιατί έχει αρχίσει και καταλαβαίνει ότι πηγαίνει συνέχεια για το overhand, οπότε σκύβει διάρκως. Πολύ ωραία αποφυγή. Και το γύρισε πολύ ωραία στα σκοινιά. Και παίρνει τα σημεία του εκεί ο Αβραμίδης. Πολύ ωραία χτυπήματα από τον Αβραμίδη. Ο Γιάννης ψάχνει το κάτι πιο δυνατό, το κάτι πιο εκρηκτικό. Απ' την άλλη ο Αβραμίδης... Ένα ίσιο χέρι από τον Γιάννη πέρασε πολύ καλά. Ο Νίκος απαντάει. Όλο που βρίσκεται στα σκοινιά. Ένα πίσω κροσέ. Δυνατά χτυπήματα. Και έχουμε το τέλος του πρώτου γύρου. Ένας εκρητικός πρώτος γύρος, αναγνωριστικά χτυπήματα. Είδαμε κάποια στιγμή τον Αβραμίδη να πηγαίνει μπροστά. Μετά άλλη στιγμή είδαμε τον Φεζουλάι να πηγαίνει μπροστά. Υπήρχε ποικιλία στα χτυπήματά τους. Κώστα, εσύ πώς είδες τον πρώτο γύρο? Υπήρχε ανταλλαγή στο κέντρο του ring. Μία το έχει ο ένας, μία το έχει ο άλλος. Αναλώθηκε σε κάποια κροσέ, ίσως παραπάνω ο Γιάννης, ο Φεζουλάι. Στο overhand αυτό. Ναι, γιατί ένα χτύπημα το οποίο δεν βρίσκει στόχο είναι αρκετά κουραστικό για ένα πυγμάχο να επανέλθει στην αρχική του θέση. Προς το παρόν πάντως, σαν συντήρηση και δυνάμεων, ο Νίκος έχει κάνει καλύτερη διαχείριση μέχρι τώρα. Ελπίζω να μην του κοστίσει του Γιάννη αυτό στη συνέχεια. Ένας φοβερός αγώνας, όλοι τον περιμένανε και όντως δείχνει από τον πρώτο γύρο ότι θα έχουμε μία σύγκρουση τιτάνων και μάλλον θα έχουμε και κάτι δραματικό, έτσι όπως πάνε. Φαίνεται να το ανοίγουν το παιχνίδι αρκετά και οι δύο, οπότε ο Γιάννης δεν είναι παιδί από τους μαχητές που θα κάνει πίσω. Και αυτό δείχνει εδώ. Χαμηλά, ακριβώς. Ανταποκρίνεται πολύ καλά. Παίζουν μέτωπο με μέτωπο. Πραγματικά δίνουν θέαμα. Πολύ ωραία χτυπώ. Περνάει ένα δεξί από τον Φεζουλάι. Και ένα ίσιο χέρι στο σώμα από τον Αβραμίδη με το πίσω. Πηγαίνει τώρα μπροστά. Ο Γιάννης ψάχνει το κάτι δυνατό. Ψάχνει αυτό το straight όπως είπες Κώστα. Και το overhand το αριστερό. Ναι, εκεί πιστεύω ότι προσπαθεί να ποντάρει. Απλά πρέπει να γίνει να είναι λίγο πιο επιλεκτικός σε αυτό, να μην έχει αποτυχημένα χτυπήματα. Γιατί ο Νίκος το περιμένει και σκύβει διαρκώς, οπότε με αποφυγές καλές. Μπορεί να τον παγιδεύσει εκεί. Ναι, μπορεί να τον παγιδεύσει και ένα ωραίο δεξί. Ότι τον κουράζει. Ακριβώς. Συνεχίζει το παιχνίδι, ο Γιάννης πάει μπροστά συνεχώς. Είναι πραγματικός μαχητής. Ο Αβραμίδης δεν κάνει πίσω, ωστόσο πολύ δυνατά χτυπήματα. Εδώ πέρα οι γωνίες πρέπει να γίνουν πιο μικρές, έτσι ώστε οι διαδρομές και η ταχύτητα να αυξηθεί, να μην παρασυρθούν εδώ πέρα και οι δύο πυγμάχοι, γιατί όποιος ανοίξει σε αυτή την κοντινή απόσταση μπορεί να δεχτεί κάποιο μοιραίο χτύπημα. Ο Αβραμίδης συνεχίζει να έχει ποικιλία στα χτυπήματά του. Απ' την άλλη ο Γιάννης ψάχνει το δυνατό χτύπημα που το έχει βρει σε αρκετές περιπτώσεις. Φοβερές αποφυγές θεαματικές από τον Αβραμίδη. Και ο Γιάννης ένα πίσω άπερκα τον Αβραμίδη. Εδώ σκύβει λίγο υπερβολικά ο Νίκος. Ο διαιτητής δεν παρατηρεί τίποτα. Θα μπορούσε να δεχτεί παρατήρηση. Το ένα σκύψιμο ήταν μόνο αυτό. Ένα ωραίο δεξί από τον Αβραμίδη. Ναι. Ο Γιάννης μένει μπροστά του, πλέον είναι ακάλυπτος. Είναι ακάλυπτος και φαίνεται πλέον. Θέλει προσοχή, τον προκαλεί. Πολύ ωραία αποφυγή επακόλουθη του Αβραμίδη. Είναι αυτό που είπες Κώστα, τώρα τον προκαλεί. Ναι. Τον Γιάννη. Αλλά ο Γιάννης βγάζει ψυχή, του περνάει δύο χτυπήματα πολύ δυνατά, τον πηγαίνει πίσω.
Απλά πρέπει να προσέξει πολύ τις επιστροφές του, γιατί μετά τα χτυπήματα κρεμάνε τα χέρια του. Και είναι επικίνδυνο. Και ένα ωραίο τώρα από τα τον Γιάννη. χτυπήματα από τον Γιάννη. Η ψυχή του πραγματικά μεγάλη. 3 χτυπήματα στα σκοινιά. Πηγαίνει συνεχώς μπροστά ο Γιάννης. Δεν θέλει να αφήσει να πάρει Ένα ανάσα πίσω χέρι καθόλου. πάλι από τον Νίκο. Και άλλη κόντρα. Στο uppercut, ναι. Εκεί θέλει προσοχή. Και άλλο Ένα πίσω αριστερό. χέρι, ναι. Αριστερό από τον Γιάννη που πηγαίνει συνεχώς μπροστά. Πολύ δυναμικά. Φοβερός δεύτερος γύρος. Έχει ανοίξει το παιχνίδι όπως είπε Κώστα. Έχουν ανάψει τα αίματα. Έχει ανοίξει από το τέλος του πρώτου. Και μας προειδέασαν και χωρίς να το ψάξουν πολύ βρήκαν αποστάσεις και πλέον το παιχνίδι είναι στην κόψη του ξηραφιού. Ακριβώς. Και έχω να σου πω σε αυτό το σημείο ότι έχουμε ακόμα 2 γύρους. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει μέχρι το τέλος αυτός ο αγώνας. Είναι και οι δύο πεινασμένοι. Ψάχνει ο Γιάννης το νοκάουτ, πιστεύω. Ψάχνει. Το έχουν πει βασικά, το έχουν δηλώσει και οι δύο. Αλλά ο Γιάννης με τα δυνατά του αυτά χτυπήματα φορτώνει συνεχώς τα χτυπήματά του. Σίγουρα βάζει το σώμα του μέσα στα χτυπήματα. Είναι επικίνδυνα. Αν βρουν, είναι επικίνδυνα. Εάν δεν βρουν, είναι εξαντλητικά για τον ίδιο. Οπότε εκεί πέρα αποκτάει το πλεονέκτημα ο Νίκος. Εκεί μετά είναι και το κάρτιο που έχουν και οι δύο αθλητές και προφανώς το ξέρεις και εσύ σίγουρα ότι η ηλικία παίζει λίγο ρόλο εκεί πέρα, σε αυτό το κομμάτι, στο κάρτιο. Γιατί εδώ πέρα θα λέγαμε στην αρχή για διαχείριση, εδώ δεν μιλάμε για διαχείριση. Εδώ μιλάμε για ονή μάχη. Ακριβώς. Σώμα με σώμα. Τιτανομαχία βλέπουμε εδώ στο Christmas Theater στο No Limits 34. Διαχειρίστηκε το δεύτερο γύρο λίγο καλύτερα ο Νίκος. Ο Γιάννης έδωσε τα πάντα και τον πίεσε όμως πάρα πολύ. Πήρε το κέντρο του ring. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Μπαίνουμε λοιπόν στον τρίτο γύρο. Με το Γιάννη να πηγαίνει συνεχώς είναι μπροστά. φρέσκος, είναι και επικίνδυνος. Πέρασε και ένα κροσέ με τον μπροστά του χέρι ο Γιάννης. Τώρα και ένα ίσιο χέρι ο Νίκος. Ωραίο αριστερό από τον Γιάννη. Δύο πολύ δυνατά χτυπήματα πραγματικά. Πολύ δυνατά χτυπήματα. Και άλλο τρίτο. Σε δεύτερο χρόνο. Τώρα πρέπει να βρει απαντήσεις ο Αβραμίδης. Συνεχίζει όμως ο Γιάννης. Τελικά η πίεση που ξεκίνησε να ασκεί από το δεύτερο γύρο, μάλλον κάπου πόνταρε. Και ένα ωραίο αριστερό τώρα από τον Αβραμίδη, ο οποίος αρχίζει να δουλεύει και εκείνος. Ωραία αποφυγή από τον Γιάννη. Μέσα. Η δράση είναι στα κόκκινα και οι δύο είναι στα κόκκινα. Δεν έχουν σταματήσει καθόλου. Ναι, είναι πραγματικά ντερμπι όπως χαρακτηρίστηκε. Ωραίο κροσέ. Και από τον Νίκο απαντάει ο Γιάννης. Σκύβει αρκετά βέβαια ο Αβραμίδης εκεί. Σκύβει, γι' αυτό πρέπει να δουλεύει περισσότερο άπρεκατ και όχι να μην το πάει στα κροσέ, γιατί εκεί είναι που θα κουραστεί. Ναι. Τα άπρεκατ είναι τα χτυπήματα που μέχρι τώρα έχουν δώσει ένα ίσιο δεξί. Ένα δεξί που βρήκε καλά. Είναι αυτές οι επιστροφές που λέμε. Και ένα κροσέ πάλι από τον Γιάννη. Φοβερές εναλλαγές και οι δύο αθλητές. Και άλλο κροσέ. Ο Γιάννης πάει μπροστά τώρα. Μένει κοντά του και προσπαθεί να το στήσει στα uppercut. Πραγματικά συναρπαστικό παιχνίδι. Και οι δύο τα δίνουν όλα, υπάρχουν φοβεροί. Το straight αυτό του Γιάννη. Ναι. Ήτανε θανατηφόρο. Ωραίο δεξί τώρα από τον Αβραμίδη. Δεξί με τον Αβραμίδη. Κακή επιστροφή. 3 άπραγα δυνατά. Ο Γιάννης πάει μπροστά. Τον έχει στριμώξει πάλι τον Αβραμίδη στη γωνία. Που ξέρουμε καλά ότι στην πυγμαχία δεν σημαίνει κάτι τόσο αυτό. Όχι. Δεν σημαίνει όσο τα σημεία. Τα χτυπήματα τα οποία περνάνε. Ο Γιάννης συνεχίζει όμως να πηγαίνει μπροστά. Και μπαίνει με ένα άπερκα τώρα. Εκεί ποντάρει. Στο σκύψιμο του πάνω να το βρει με το πίσω άπερκα. Πήγε να βρει εκεί μια κόντρα καλή. Να το ξανά το ίδιο κάνει. Ο Αβραμίδης πάει συνεχώς μπροστά και εκείνος όμως δεν σταματάει. Φαίνεται ότι και ο Νίκος πάντως έχει κουραστεί. Και οι δύο είναι στα κόκκινα. Ναι, είναι πραγματικά... δουλεύει περισσότερο ομολογώ βέβαια ο Γιάννης μέχρι τώρα. Ναι, έχει μεγαλύτερο αριθμό χτυπημάτων. Ναι. Όχι απαραίτητα πετυχημένα, αυτά θα το κρίνουν οι κριτές. Πάντα. Αλλά σίγουρα σαν αριθμός ο Γιάννης είναι και πολύ ωραίο άπερκα από τον Νίκο. Τις επιστροφές θέλει πολύ προσοχή. Έχει αρχίσει να κουράζεται και ο Γιάννης και κρατάει χαμηλά στην επιστροφή όπως είπες πολύ καλά Κώστα, τα χέρια του.
Και έχουμε το τέλος του τρίτου γύρου. Συναρπαστικό παιχνίδι, πραγματικά. 3 γύροι στα κόκκινα. Ξέρεις πόσο δύσκολο, το ξέρεις βασικά πόσο δύσκολο είναι αυτό. 3 γύροι στα κόκκινα. Είναι το ανοίξαν το παιχνίδι αρκετά νωρίς, γιατί θεωρώ ότι και οι δύο είναι δυνατοί αθλητές και ποντάρανε στο νοκάουτ, το θέλαν το νοκάουτ, οπότε το κυνηγήσαν από την αρχή. Και μέχρι τώρα και οι δύο αθλητές έχουν πέσει έξω τα δικά τους προγνωστικά. Θέλαν να τελειώσει ο αγώνας από τον πρώτο και το δεύτερο γύρο. Ωστόσο δίνουν φοβερό θέαμα, πραγματικά διαφήμιση για την ελληνική πυγμαχία όλο αυτό που γίνεται εδώ πέρα σήμερα. Μία αναμέτρηση που όντως θα γραφτεί στην ιστορία ως το μάτς δεκαετίας που λέμε εδώ στο No Limits 34 από δύο αθλητές, με τον Γιάννη να έχει γράψει τη δική του ιστορία πάνω σε αυτό το ring εδώ στο No Limits, με τον Νίκο να θέλει να γράψει τη δικιά του ιστορία και να επανέλθει από όλο αυτό το τραγικό συμβάν που είχε γίνει με τον μάνατζέρ του. Και πλέον τελευταίος γύρος. Εδώ δεν αγκαλιάζουν οι αθλητές, είναι σπουδαίο αυτό. Αυτό είναι η απάντηση σε πάρα πολλούς οι οποίοι κατηγορούν τα μαχητικά αθλήματα. Ότι είναι βία. Αυτό το ήθος, οι αθλητές να δίνουν την ψυχή τους εδώ πέρα, να ανταλλάσσουν τόσο δυνατά χτυπήματα. Και πριν τον τελευταίο και καθοριστικό γύρο, και ο Γιάννης πόσο τίμια σταμάτησε το παιχνίδι για να μην γλιστρήσει ο Νίκος. Συγχαρητήρια και στους δύο, μπράβο. Πραγματικά. Πάμε λοιπόν. Ήθος. Φοβερή και επικίνδυνη επίθεση. Και ακριβώς έγινε αυτό που φανταζόμασταν. Ναι. Γίνεται το κατάλληλο time out. Γίνεται το κατάλληλο time out για να καθαριστεί το ring. Για να μην ξαναγλιστρήσουν. Δεν θέλουμε να χαλάσει το κλίμα. Μπαίνουμε στον τελευταίο γύρο, σε έναν καθοριστικό γύρο, γιατί όντως είναι πολύ κοντινό το παιχνίδι και βλέπουμε από όλους τους επαγγελματίες στο ring το πώς φροντίζουν να μην γίνει άλλο τέτοιο λάθος. Και ο αγώνας συνεχίζεται. Ο Γιάννης πηγαίνει συνεχώς μπροστά. Βγάζει τα χτυπήματά του. Δεν πρέπει να κάνει πίσω τώρα αυτή τη φορά. Ένα κόντρα αριστερό κροσέ από τον Νίκο. Κώστα, αν συνεχίσει έτσι θα έχουμε σίγουρα κάποιο νοκάουτ, κάποιο πέσιμο. Έτσι όπως το βλέπω και εγώ για εκεί το πάω. Και άλλο δεύτερο είναι οι επιστροφές του Γιάννη πλέον που τον έχουν ελαφρώς εκθέσει. Και το έχει καταλάβει αυτό ο Αβραμίδης, ο οποίος έχει κουραστεί και εκείνος. Περιμένει πρώτα να χτυπήσει και μετά να απαντήσει. Ο Νίκος περνάει μπροστά τώρα. Ένα πίσω κροσέ και ένα άπεργα στο σώμα. Ο Γιάννης αντιπιτίθεται. Ένα ίσιο. Ένα-δύο ίσιο. Απλά υπάρχει κούραση τώρα. Τα χτυπήματα είναι πιο αποδυναμωμένα. Μπορεί αθλητές. Αλλά είναι και οι δύο ανοιχτοί. Ωστόσο έχουν κοκκινήσει και οι δύο είναι εξουθενωμένοι. Μπορεί να πέσουν και πιο εύκολα. Ναι, σίγουρα. Συνεχίζει ο Γιάννης εκεί. Σε κέριο σημείο, αυτό είναι η διαφορά. Ο Αβραμίδης γουστάρει το θέαμα, πηγαίνει και εκείνος μπροστά. Δυνατό χτύπημα από τον Αβραμίδη. Μια κατά λάθος, μάλλον μια κουτουλιά στο σκύψιμο του Αβραμίδη. Δεν και στο στόμα τον Γιάννη. Πηγαίνει συνεχώς μπροστά ο Γιάννης, ωστόσο δεν πτωείται καθόλου. Καρδιά μαχητή, πρέπει να προσέχει τις επιστροφές του, Κώστα, όπως είπες. Πέρασε και ένα ίσιο χέρι, το γύρισε ο Νίκος έχοντας την πυγμαχική παιδεία και δέχεται την παρατήρηση γιατί σκύβει και πέφτει πάνω του και θέλει προσοχή γιατί μπορεί να έχουμε κάποιο σκύψιμο σε κάποια κουτουλιά. Άλλο ένα ίσιο χέρι. Επιστρέφει ο Γιάννης τώρα εδώ. Είναι κατάθεση ψυχής αυτό. Πραγματικά. Οριακά στέκεται στα πόδια του παρόλα αυτά. Και τώρα έχει ανοίξει ο Αβραμίδης. Έχει ένα... Είναι από αυτό που είπαμε. Μάλλον... Από κάποια κουτουλιά, από κάποια σύγκρουση. Έχει ένα καλό σκίσιμο αυτή τη στιγμή ο Αβραμίδης. Δεν σωστή, έτσι όπως θα μπορούσαμε να καταλάβουμε ακριβώς από πού είναι, αλλά το σκύψιμο σίγουρα είναι σοβαρό. Σίγουρα είναι σοβαρό. Το βλέπω είναι αρκετά βαθύ το κόψιμο. Ωστόσο έχει μείνει λίγος χρόνος. Και το παίζουν. Και παίζουν και οι δύο. Ο Γιάννης τώρα θα πιέσει. Έχει βάλει στα σκηνιά τον Αβραμίδη. Ναι. Ο χρόνος που μένει είναι υπέρ του Γιάννη. Δυνατά χτυπήματα τον Αβραμίδη. Ένα σπρώξιμο. Έχει κοπεί πολύ καλά
Ο Αβραμίδης. Αν αυτό γίνεται στο δεύτερο γύρο, μπορεί να είχαμε και σταματημό. Σίγουρα δεν υπήρχε περίπτωση να συνεχιστεί το παιχνίδι. Το κόψιμο είναι βαθύ και τρέχει διαρκώς το αίμα. 15 τελευταία δευτερόλεπτα στο μεγάλο τέρμπι. Το αίμα πετάγεται, η αλήθεια είναι. Φοβερή αποφυγή από τον Νίκο. 10 τελευταία δευτερόλεπτα, τελειώνει το παιχνίδι. Προσπαθούν να κερδίσουν τις τελευταίες εντυπώσεις. Ένα ωραίο δεξί και έχουμε τέλος αγώνα. Ένας φοβερός αγώνας. Τα δώσανε όλα, πραγματικά όλοι αυτοί που λέγανε τόσο καιρό ότι θα είναι όντως το μάτς της δεκαετίας, όντως το δείξανε. Κατάθεση ψυχής και από τους δύο. Δεν είδαμε, νομίζω, ούτε σε έναν γύρο να πάνε πίσω ένας από τον άλλον. Δεν είδαμε παιχνίδι τέτοιο. Υπήρχε ανταλλαγή διαρκώς ποιος έχει το κέντρο του ring και ποιος πιέζει. Σε αυτό το παιχνίδι ειδικά θα ακούσουμε τα αποτελέσματα του κάθε γύρου. Παρακαλώ και οι δύο μαχητές να έρθουν στο κέντρο και όλα τα χαρτάκια του κάθε γύρου θέλω επάνω στο ring. Πολύ καλά, η Γογοβιτάκου θέλει να διαβαστούν όλα τα αποτελέσματα των γύρων για να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση, να δούμε ακριβώς ποιο ήταν το αποτέλεσμα όλων των γύρων. Θα ακούσουμε τι λένε οι κριτές. Όλα τα χαρτάκια επάνω. Πολύ δυνατή μάχη, πιο συναρπαστική που είδαμε τα τελευταία χρόνια. Τεράστιες ψυχές και οι δύο. Και οι δύο. Κινηματογραφικός αγώνας. Αλλά λόγω της σπουδαιότητας της αναμέτρησης αυτής θέλω να ακούσω τα αποτελέσματα του κάθε γύρου. Από τον κύριο Θοδωρίδη. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια και στους δύο. Γιάννης Φεζουλάη, Νίκος Αβραμίδης. Μία αναμέτρηση που κανείς δεν περίμενε. Παρά μόνο όταν άρχισαν να βλέπουν τα βίντεο, τις δηλώσεις, τις προπονήσεις, όλο αυτό το δύσκολο διάστημα των 2 μηνών που προηγήθηκε. Εκεί όλοι κατάλαβαν λοιπόν ότι πρόκειται για 2 ενεργειακά τσουνάμια κυριολεκτικά και αυτό φάνηκε απόψε. Περιμένουμε όλοι με ανυπομονησία. Αν λοιπόν σήμερα το αποτέλεσμα είναι νικηφόρο για το Γιάννη, θα έρθει στη Θεσσαλονίκη να διεκδικήσει τη ζώνη από το Μαλεχούδι και αργότερα θα παίξει στην Αθήνα απέναντι στο Τζαγκράκο. Μετά, αν θέλει να συνεχίσει μόνο με ξένους αθλητές, που έχει παίξει εξάλλου πολλές φορές στην καριέρα του. Αν το αποτέλεσμα είναι νικηφόρο σήμερα για τον Νίκο τον Αβραμίδη, θα διεκδικήσει στη Θεσσαλονίκη τη ζώνη και τέλος της χρονιάς θα παίξει απέναντι στο Τζαγκράκο και μετά μόνο με ξένους αθλητές. Και αυτό που ήθελα να πω λοιπόν, και θέλω να το ακούσουν καλά και οι δύο, εάν όμως το αποτέλεσμα είναι ισόπαλο, αποφάσισα, ούτε ο Σταμάτης ο Πιτάκος ξέρει κάτι, ούτε κανείς, το αποφάσισα αυτή τη στιγμή αυτό. Στο επόμενο No Limits θεσπίζω τετράδα με έπαθλο 10.000 ευρώ και θα μπουν μέσα και οι 4 αυτοί σπουδαίοι αθλητές. Αυτή είναι η απόφασή μου. Το πρώτο σκέλος επετεύχθηκε. Αυτό ήταν η ευχή και η προσευχή μου κάθε μέρα να μην χτυπήσει κανένας από τους δύο. Το Γιάννη τον γνωρίζω πολλά χρόνια, τον θεωρώ οικογένειά μου, αγαπώ πολύ την οικογένειά του. Τον Νίκο τον γνωρίζω τον τελευταίο 1,5 χρόνο και έχω θαυμάσει την αξιοπρέπεια και το ήθος του. Και πάνω απ' όλα σέβομαι το πόσο μεγάλες ψυχές είναι και οι δύο, κάτι πολύ σπάνιο. Εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι δύο, ίσως και να μην έκαναν No Limits ξανά. Σας το λέω με ειλικρίνεια. Και επειδή πάντοτε σε αυτή τη δουλειά μιλάω με την καρδιά μου και όχι με το μυαλό μου. Στον πρώτο γύρο, ο κύριος Μπουγιούκας και ο κύριος Μιχαηλίδης και ο κύριος Καμπάτσικας έχουν δώσει 19, 19, 19. Δηλαδή κόκκινη γωνία Νίκος Αβραμίδης για τον πρώτο γύρο. Δεύτερος γύρος, Μπουγιούκας έδωσε 19, κύριος Μιχαηλίδης 19
Κύριος Καμπάτσικας 9-10, κόκκινη γωνία, κύριο Αβραμίδη. Τρίτο γύρο έχει δώσει ο κύριος Μπουγιούκας 9-10, ο κύριος Μιχαηλίδης 19 και ο κύριος Καμπάτσικας 9-10 την μπλε γωνία. Είναι του Γιάννη του Φεζουλάη. Και τέταρτος γύρος έδωσε ο κύριος Μπουγιούκας 19, Μιχαηλίδης 9-10, κόκκινη, Καμπάτσικας 19. Κόκκινη γωνία, Νίκο Αβραμίδη. Σύνολο. Ο Μπουγιούκας έχει δώσει 39-37. Ελάτε κύριε κριτική κοντά. Μιχαηλίδης 39-37. Καμπάτσικας 38-38. Οι διαιτητές αποφάσισαν ότι νικητής είναι η κόκκινη γωνία, ο κύριος Αβραμίδης. Νικό, κάτω για το Γιάννη. Εκπληκτικός αγώνας, δεν υπάρχουν λόγια. Νικητής του ντέρμπι λοιπόν, κόκκινη γωνία, Νίκος Αβραμίδης. Ένα παιχνίδι που νομίζω πρέπει να επαναληφθεί. Νίκος Αβραμίδης, νικητής του ντέρμπι, σε μια πολύ αμφίροπη και κοντινή μάχη. Νικητής λοιπόν Νίκος Αβραμίδης στο μεγάλο αυτό ντέρμπι, το οποίο αποκαλέστηκε από πολλούς το ντέρμπι της δεκαετίας. Καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι που ήρθατε όλοι να δείτε αυτόν τον αγώνα, γιατί είμαστε άξιοι αθλητές και παλεύουμε μόνο στα ίσα αντρίκια. Όπως ο Γιάννης ανέβηκε να παίξει μαζί μου, τον εκτιμώ τον Γιάννη και το είπα πριν το αποτέλεσμα. Όποιο και αν ήταν το αποτέλεσμα θα το έλεγα, γιατί είναι ένα άτομο που έχει δώσει πολλά στο άθλημα και το θυμάμαι από πολύ μικρός και το σέβομαι. Και έτσι σέβομαι και οποιονδήποτε αθλητή που έχει τα κότσια και φοράει γάντια. Και είναι πρώτα άνθρωπος, μαχητής και μετά όλα τα υπόλοιπα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς, όσους με στήριξαν, τα παιδιά που ήρθαν από μακριά να με δούνε, όλους εσάς που στηρίζετε, ο καθένας με τον τρόπο του, όλους τους χορηγούς μου, όλα τα άτομα που με στήριξαν, ο καθένας με τον τρόπο του, την κυρία Γεωργία που μας δίνει αυτή την ευκαιρία και με την αρχή της ξεκίνησα κι εγώ, πέρσι τέτοια μέρα σχεδόν, εδώ πέρα. Τι να πω παιδιά, σας εκτιμώ και έχετε την αγάπη μου. Υπάρχει συνέχεια στη Θεσσαλονίκη στο επόμενο No Limits. Θα πρέπει να διεκδικήσεις τη ζώνη. Εννοείται, το είπα και από πριν ότι θέλω να τη διεκδικήσω και θα την πάρω. Και μετά έχει σειρά ο Παύλος, όπως είπαμε. Παύλε, θα χαρώ πολύ να μοιραστώ το ring, είτε εδώ είτε Θεσσαλονίκη, είτε οπουδήποτε μαζί σου και με οποιονδήποτε άλλο βρεθεί μπροστά μου. Να δούμε και έναν πολύ γνωστό φίλο, χολιγουντιανό στάρ, το Μάνο Μπένετ. Καλεσμένος στον No Limits πριν πάρα πολλά χρόνια, στο Κατράκιο που έγινε η διοργάνωση. Πάντοτε δίπλα αγάπησε την Ελλάδα, είναι κοντά μας όλα αυτά τα χρόνια. Σπουδαίος φιλέλληνας και συμμετείχε φυσικά και στην καμπάνια μας κατά της βίας. Μάνου Μπένετ. Καλημέρα. I want to give a big shout out to Georgia Bataku and the fighters who are competing this weekend in the Derby for No Limits. Basically, Georgia Bataku is Greece's Dana White. She gives so much support to all of the fighters here in Greece, trying to give them a stage, trying to give them a career and an income for their families. Georgia, congratulations, as always, every year, trying to make this opportunity to make the Greek warriors shine on your stage of No Limits. This weekend, the Derby. Don't miss it. Get your tickets and go and support Greece's own UFC. It's called No Limits, run by Georgia Bataku, my very good friend. Ευχαριστώ πολύ, Georgia, as always.
Εκπληκτική και η χορογραφία, πολύ συμβολική. Και πολύ κατάλληλη για αυτό το υπέροχο μήνυμα που μπορεί να ακούγεται λίγο αντιφατικό να το λένε τα direct και τα crochet, αλλά είναι πολύ πιο σημαντικό όταν το λένε αυτοί οι άνθρωποι. Σας ευχαριστούμε, είστε υπέροχες. Με όρους K1 στην κατηγορία των 71 κιλών, για την κόκκινη γωνία παρακαλώ να έρθει στο ring ο Γεράσιμος Καψοκέφαλος. Λοιπόν, στον επόμενο αγώνα, στον έκτο αγώνα της βραδιάς, Γεράσιμος Καψοκέφαλος. Ένα μάτι το οποίο φαίνεται να είναι από τα πιο υποσχόμενα της βραδιάς. Νομίζω βασικά όλα είναι υποσχόμενα, είναι όλα ένα και ένα για αυτή τη μεγάλη γιορτή του αθλητισμού που λέγεται No Limits, τη μεγαλύτερη τηλεοπτική διοργάνωση στην Ελλάδα. Από το 2006 πρωτοτυπεί συνεχώς, έχοντας και αγωνίζοντας πάντα σε ολυμπιακές εγκαταστάσεις όπως είναι και αυτή εδώ στο Christmas Theater. Πάντοτε θέλει να περάσει ένα μήνυμα και το φετινό μήνυμα της διοργάνωσης είναι στην αγάπη δεν χωράει βία. Είναι έτοιμη και ελπίδα του να τον υποδεχθεί. Για την μπλε γωνία παρακαλώ να έρθει στο ring του No Limits ο Κωνσταντίνος Καΐτσας. Και εδώ ο Κωνσταντίνος Καΐτσας, ένα ακόμα ταλέντο, ένα νέο ταλέντο το οποίο θα απασχολήσει την ελληνική σκηνή για πολλά χρόνια και όπως λένε πολλοί αυτός ο αγώνας θα γραφτεί και εκείνος στα ιστορικά. Όπως κάθε αγώνα σήμερα έχουμε δει κορυφαίους αγώνες, τόσο το ντέρμπι, τόσο και το ντεμπούτο της Άννα Μαρία Δεγκάν. Διοργάνωση η οποία δίνει πάτημα στους καινούριους πρωταγωνιστές, καθώς πέρσι στις 6 Ιουλίου όλα τα πάντα που ξεκίνησαν εδώ ξεκίνησαν με το σύνθημα The Next Generation. Ετοιμάζουμε λοιπόν τους επόμενους πρωταγωνιστές σε αυτή τη σε αυτό το μεγάλο φυτόριο που έχουμε εδώ στην Ελλάδα από Έλληνες αθλητές, με την διοργανώτρια Γεωργία Πιτάκου έχοντας το όραμα από το 2006 να δίνει ευκαιρία μέχρι και τώρα στα νέα ταλέντα. Ο μαχητής λοιπόν στην κόκκινη γωνία με 2 αγώνες, 1 νίκη, είναι 24 χρονών, πρώτος στο Πανελλήνιο και στη γωνία του έχει τον κύριο Πολυχρονάκη Αποστόλη από τη Ραφίνα και τον Πρωτέα. Παρακαλώ να χειροκροτήσουμε το Γεράσιμο Καψοκέφαλο. Ο μαχητής μας στην μπλε γωνία είναι 19 ετών. Πολύ δημοφιλής. Τρίτος στο Πανελλήνιο Α κατηγορίας. Δεύτερο χάλκινο στο παγκόσμιο. 2 φορές κυπελούχος Ευρώπης. Και με ντεμπούτο σήμερα στο επαγγελματικό. Στη γωνία του τον ομοσπονδιακό μας προπονητή των Fighters. Το διαμάτι του χώρου, τον Κωνσταντίνο Αθανασόπουλο. Παρακαλώ χειροκροτήστε τον Κωνσταντίνο Καΐτσα. Στην περιγραφή πάντοτε ο Αλέξανδρος Περιάλης, Χάρης Μιχαηλίδης στη διαιτησία. Καλή τύχη και στους δύο. Πάμε λοιπόν να δούμε έναν πάρα πολύ δυνατό αγώνα στην 6η αναμέτρηση της βραδιάς. 2 αθλητές, ο Γεράσιμος Καψοκέφαλος, ο οποίος προσωπικά μπορώ να πω ότι με έπιασε στα αποδυτήρια και μου είπε ότι θα τελειώσει τον πρώτο γύρο με νοκάουτ. Απέναντι στον Κωνσταντίνο Καΐτσα. Ο Κωνσταντίνος είναι ένα διαμάτι του χώρου, ένας ανερχόμενος πρωταθλητής.
έχει διακρίσεις τόσο σε Ευρώπη όσο και σε κόσμο. Ένα χαμηλό λάκτισμα είδαμε εδώ πέρα. Έχει το χρόνο πλέον ο Κατσοκέφαλος να επανέλθει. Μαζί μου στο σχόλιο έχω τον Άγγελο Καπούνη. Γεια Άγγελε. σας. Άγγελε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα δούμε ένα πολύ δυνατό αγώνα από τον Κωνσταντίνο Καΐτσα και το Καψοκέφαλο. Δύο νέα ταλέντα. Το λέω γιατί και εσύ είσαι ένα νέο ταλέντο. Έχεις βγει στο εξωτερικό, αγωνίζεσαι. Πώς το βλέπεις αυτόν τον αγώνα, πώς τα βλέπεις αυτά τα παιδιά? Πολύ δυνατά παιδιά. Τους έχω δει και τους δύο να παίζουν από κοντά, αλλά πιστεύω από ό,τι ξέρω ότι ο Καΐτσας είναι ένα μεγαλύτερο ανερχόμενο ταλέντο, το πρώτο επαγγελματικό παιχνίδι. Για να δούμε λοιπόν, ο Καΐτσας, ο οποίος έχει αρχίσει πολύ δυναμικά με τα τζαμπ. Πάρα πολύ δυνατά μπαίνει. Καΐτσας, ο οποίος θέλει να παίρνει συνεχώς το κέντρο. Πολύ δυνατούς συνδυασμούς από τον Καΐτσα. Τελειώνει συνεχώς με low. Γεράσιμος Καψοκέφαλος, ο οποίος περιμένει πιο πολύ τον Καΐτσα. Περιμένει την κόντρα και ο Καΐτσας τελειώνει με low συνέχεια. Και παίρνει έτσι και τα σημεία. Δυνατό hook. Ωραίο hook από τον Καψοκέφαλο. Καΐτσας συνεχώς με low, θέλει τα σημεία. Έχει σημαδευτεί από τώρα το πόδι του Καψοκέφαλου. Ακριβώς. Και νομίζω ότι δυνατό μετά. hook. Αριστερό hook από τον Καΐτσα, όπως είπες, Άγγελε. Και άλλος ωραίος συνδυασμός. Περιμένει πολύ ο Καψοκέφαλος. Ο Καψοκέφαλος περιμένει πάρα πολύ. Αφήνει πάτημα ο Καΐτσα. Γλιστράει ο Καΐτσας εδώ. Ο Καψοκέφαλος, ο οποίος έχει αρχίσει να ξυπνάει σιγά σιγά. Ναι. Κρατάει πολύ ο Καΐτσας. Δυνατό στο σώμα και ένα φοβερό λάκτισμα στο κεφάλι από τον Καΐτσα. Αυτό το δεξί, το hook πρέπει να προσέχει ο Καψοκέφαλος. Ο Καΐτσας είναι πολύ δυνατός. Και τελειώνει με δυνατό low. Έχει, όπως είπες, Άγγελε, ήδη να κοκκινίζει το πόδι του Καψοκέφαλου. Καΐτσας πάει συνεχώς μπροστά. Μπαίνει πρώτος. Τελειώνει πάντα με low. Φεύγει, ξαναμπαίνει. Σκαλά. Τελειώνει και δυνατά. Ακριβώς φορτώνει αυτό το low. Και η απόδειξη είναι και το κοκκίνισμα του Καψοκέφαλου. Ήδη από τον πρώτο γύρο. Τελευταία δεύτερα. Ο Καΐτσας πάει μπροστά. Ο Καψοκέφαλος τώρα θέλει να πιέσει. Και έχουμε τέλος του πρώτου γύρου. Άγγελε. Πολύ δυνατός γύρος και από τους δύο. Αλλά πιστεύω ότι ο Καΐτσας έχει δείξει ένα λίγο παραπάνω, μια θέληση να τελειώσει το παιχνίδι λίγο. Τι ξεχώρισες? Πολύ δυνατά low και πολύ δυνατοί συνδυασμοί. Και ο Καψοκέφαλος περιμένει πάρα πολύ για την κόντρα. Εδώ βλέπουμε και κάποια highlight του γύρου. Βλέπουμε τον Καΐτσα, ο οποίος μπαίνει συνεχώς στην κόντρα με αυτό το low που τελειώνει. Και έχει κάνει και τη διαφορά μέχρι τώρα. Αυτό είναι το κάτι παραπάνω που χρειάζεται. Του έχει σπάσει μέχρι τώρα δηλαδή τη βάση με αυτό το low. Και αυτό θα τον ενοχλήσει στους επόμενους γύρους. Καψοκέφαλος, ο οποίος πάει και εκείνος, πήγε και εκείνος μπροστά προς το τέλος του γύρου. Νομίζω όμως δεν ήταν αρκετό. Δεν ήταν αρκετό το ανέβασμα στο τέλος. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για τον δεύτερο γύρο. Εδώ στο Christmas Theater, στο No Limits 34. Καΐτσας δεν χάνει χρόνο, μπαίνει μπροστά. Θέλει να πιέσει ο Καψοκέφαλος. Φοβερό δεξί. Hook. Καΐτσας, ο οποίος μύρισε αίμα και τώρα πάει μπροστά. Ο Καψοκέφαλος δεν σταματάει. Και εκείνος. Πιστεύω κατάλαβε ο Καψοκέφαλος ότι είναι πίσω και προσπαθεί να κυνηγήσει να ανεβεί πάλι.
να πάρει λίγο το σεβασμό του Καΐτσα. Παραπονιέται ο Καΐτσας συνεχώς ότι τη σκύβει και το χτυπάει με το κεφάλι, τον βρίσκει με το κεφάλι ο Καψοκέφαλος. Ωραίους συνδυασμούς από τον Καΐτσα και πάει. Και δυνατό σώμα. Πολύ, πολύ. Ο Καψοκέφαλος περιμένει, πάει τώρα και εκείνος μπροστά. Συνεχώς προσπαθεί να βγάλει ίσως κάποιο χτύπημα στην κόντρα. Συνεχίζει δυνατά με το low Καΐτσας. Καΐτσας ο οποίος δεν σταματάει με αυτό το low από τον πρώτο γύρο. Καψοκέφαλος κυνηγάει το δυνατό χτύπημα. Νομίζω σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού το χρειάζεται. Δυνατό. Πολύ δυνατό ευθείο χτύπημα. Ωστόσο ο Καψοκέφαλος δεν δείχνει να σαστίζει, πηγαίνει μπροστά. Προσπαθεί να συνέλθει γρήγορα. Δεν φαίνεται να ενοχλείται πολύ από τα δυνατά χτυπήματα, αλλά είναι δυνατά. Είναι δυνατά. Ένα Superman Punch που ήθελε να τον πιάσει. Παραπονιέται πάλι ότι σκύβει. Ο Καψοκέφαλος πάει μπροστά. Ο Καΐτσας θέλει να βγάλει τώρα την επίθεση. Ο Καψοκέφαλος τώρα δείχνει θέλει να πάρει το κέντρο του ring. Πιο πολύ από τους προηγούμενους γύρους. Ναι, αλλά δεν επιτίθεται τόσο αυτό. Όσο επιθέτω. Ή δυνατό χτύπημα. Ένα χαμηλό χτύπημα. Δείχνει να πονάει. Ο Κωνσταντίνος Καΐτσας. Ωστόσο έχει χρόνο να επανέλθει, αλλά δείχνει αυτή τη στιγμή να πονάει πάρα πολύ. Άγγελε, έχεις δεχτεί τέτοιο χτύπημα? Κάθε αγώνα, πάνω από 2. Και πώς τα αντιμετωπίζεις? Κάποιες φορές φωνάζω, κάποιες φορές κάθομαι κάτω. Με κοροϊδεύει και ο πατέρας μου. Συνεχίζει ο αγώνας όμως, ο Καψοκέφαλος μπαίνει μπροστά. Θέλει τώρα ίσως να πιάσει απροετοίμαστο τον Καΐτσα μετά από αυτή τη διακοπή. Καΐτσας όμως δείχνει ότι είναι εκεί. Θέλει να το πάρει πίσω, τον πόνο που του προκάλεσε. Δυνατό hook. Πολύ δυνατό. Πάλι παραπονιέται για αργά το χτύπημα. Ξανά λοιπόν τρώει ένα χτύπημα. Εδώ βλέπουμε και το highlight. Δεύτερο συνεχόμενο χτύπημα στην κάτω περιοχή, δεν είναι καλό μέσα σε μισό λεπτό. Δυσανασχετεί ο προπονητής του Καψοκέφαλο, αλλά ο Καΐτσας λέει ότι έφαγε κάποιο γόνατο. Συνεχίζει ο αγώνας όμως. 25 δευτερόλεπτα έχουν μείνει στο γύρο. Ένα straight jab από τον Καΐτσα. Μπαίνει πολύ πολύ δυνατό λάκτισμα από τον Καΐτσα. Και τώρα μπαίνουν και οι δύο μέσα στη μάχη. Ο Καψοκέφαλος δεν σταματάει. Και οι δύο έχουν δεχτεί δυνατά χτυπήματα. Και δεν πάει πίσω κανένας από τους δύο. Και έτσι θα τελειώσει ο δεύτερος γύρος της αναμέτρησης. Τι λάκτισμα ήταν αυτό εδώ στο φινάλε του δεύτερου γύρου, Άγγελε. Και το λάκτισμα και το κροσέ, αν δεν κάνω λάθος, πολύ δυνατά. Αλλά ακόμα δυσανασχετεί ο Καΐτσας για την κάτω περιοχή. Το κοινό βρίσκονται όλοι όρθιοι ουσιαστικά για αυτό το μεγάλο παιχνίδι, όπου έχει επανέλθει, μπορώ να πω, ο Καψοκέφαλος από τον πρώτο γύρο που ουσιαστικά ήταν πιο παθητικός στο παιχνίδι του. Θέλει να παίρνει πρωτοβουλίες, πηγαίνει μπροστά, παίρνει το κέντρο του ring και ίσως κάνει και τη διαφορά αυτά τα low χτυπήματα. Γενικά σε επηρεάζουν, Άγγελε, από την εμπειρία σου, σε επηρεάζουν αυτά τα χτυπήματα μετά στον αγώνα? Σου κόβουν δεν μπορείς να ξεκουράζεσαι τόσο εύκολα, δεν μπορείς να κινείσαι. Και τώρα πάντως είναι πολύ πιο κοντινός γύρος από τον πρώτο. Το φέρνει στα ίσια, αλλά πρέπει να προσέχει έτσι όπως μπαίνει μπροστά, γιατί δέχεται και αυτός πολλά χτυπήματα. Ο Καψοκέφαλος. Ναι. Βλέπουμε και εδώ και τα highlight του γύρου. Αυτό το λάκτισμα εδώ, αυτό ήταν το highlight του γύρου. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Τρίτος λοιπόν και τελευταίος γύρος.
Καψοκέφαλος παίρνει το κέντρο του ring, μπαίνει μπροστά, ένα ωραίο hook από τον Καψοκέφαλο. Καΐτσας θέλει να βγάλει κάποιο χτύπημα. Γλιστράει εκεί ο Καΐτσας, επικίνδυνα. Έχει σταματήσει τα low Καΐτσας που θα έπρεπε να συνεχίσει, πιστεύω. Αλλά τώρα τα συνεχίζει πάλι. Να ένα low ξανά, μόλις το είπες Άγγελε. Καΐτσας ξύπνησε και αρχίζει να τελειώνει ξανά τις επιθέσεις του με low. Αυτό είναι πιστεύω το μυστικό, γιατί δεν μπλοκάρει. Και άλλο low. Στο πίσω πόδι ειδικά, ναι. Το έχει σημαδέψει στο δεξί πόδι. Συνεχίζει ο αγώνας. Στα κόκκινα και οι δύο αθλητές. Ο Καψοκέφαλος πλέον πηγαίνει μόνο μπροστά. Θέλει να πάρει το κάτι παραπάνω σε αυτό το γύρο. Ωραίο απερκάτω από τον Καΐτσα. Συνεχίζει ο Καψοκέφαλος με ένα ψηλό λάκτισμα. Μπλοκάρει ο Καΐτσας. Και το πίσω πόδι. Συνεχίζει με το πίσω πόδι. Ένα Superman Punch, δεν το βρήκε καλά. Δεν το έδωσε. Φοβήθηκε. Καΐτσας πηγαίνει συνεχώς μπροστά. Το πίσω πόδι πιστεύω θα αρχίσει να τον ενοχλεί τον Καψοκέφαλο. Κι άλλο low. Αλλά δεν πάει Καΐτσα. πίσω. Ο Καψοκέφαλος πάει μόνο μπροστά. Δεν έχει σταματήσει να πάει μπροστά από το δεύτερο γύρο. Πλέον ξέρει ότι πρέπει να διεκδικήσει το κάτι παραπάνω, θέλει να πάρει και τον αγώνα. Προσπαθεί να δώσει το 100%. Ακούμε και το παλμό του κοινού με το fan club του Καΐτσα από κάτω. Βοηθάει πολύ και αυτό έναν αθλητή να ακούει τους θαυμαστές απ' έξω. Ψηλό λάκτισμα. Ψηλό λάκτισμα, έχασε την ισορροπία του ωστόσο ο Καΐτσας. Επικίνδυνο. Ο Καψοκέφαλος πάει μπροστά μόνο. Ένα ωραίο straight jab τώρα. Ωραίο ψηλό λάκτισμα από τον Καψοκέφαλο. Δεν απασχολεί τον Καΐτσα. Καΐτσας θέλει να βρει κάποιο χτύπημα στην κόντρα. Τελευταία 30 δευτερόλεπτα εδώ σε αυτόν τον μεγάλο αγώνα, τον έκτο της βραδιάς. Πολύ δυνατό low από τον Καψοκέφαλο. Και μπλοκ. Ωραίο μπλοκ από τον Καΐτσα. Και άλλο low από τον Καψοκέφαλο. Πρέπει να πιέσει τώρα ο Καψοκέφαλος. Τελευταία 10 δεύτερα. Εδώ είναι που τα δίνουμε όλα. Εδώ θα πρέπει να μπουν και οι δύο αθλητές δυνατά. Ο Καψοκέφαλος θέλει να μπει, ο Καΐτσας στον κοντράρι όμως. Και έχουμε τέλος αγώνα. Τέλος αγώνα. Πολύ δυνατό παιχνίδι. Ένας πολύ δυνατός αγώνας εδώ στο Christmas Theater, στο No Limits 34. Και εδώ βλέπουμε τους δύο αθλητές να το ευχαριστιούνται, να δίνουν μια δυνατή μάχη. Εδώ βλέπουμε και τα highlight του γύρου. Βλέπουμε πόσο δυνατά και πόσο τη διαφορά έκανε αυτό το low. Ξεκίνησε πιο δυνατά ο Καΐτσας, αλλά στο τέλος του αγώνα ανέβασε πιο πολύ ο Καψοκέφαλος. Έβαλε το πόδι στον γκάζι. Μιλώντας με τους δύο προπονητές πριν τον αγώνα, επειδή σέβονται πολύ τη διοργάνωση, μου λέγανε εντάξει, θα γίνει ένα παιχνίδι άξιο του No Limits, αλλά ήταν τόσο ταπεινή και μετριοπαθής στην περιγραφή που είχα φοβηθεί. Και ζήσαμε το πιο ωραίο παιχνίδι της βραδιάς. Τι να πω. Συγχαρητήρια από όλο το σεβασμό και στους δύο. Δεν έχω λόγια. Εύχομαι να μην λείψετε ποτέ από κανέναν No Limits. Το εύχομαι. Εκπληκτική. Υπάρχει όμως και εδώ ομόφωνη απόφαση και ο Σταμάτης ο Πιτάκος από κάτω το ίδιο είπε, ότι ήσασταν το πιο ωραίο παιχνίδι της βραδιάς σήμερα. Συγχαρητήρια. Εκπληκτικό, άξιο πραγματικά. Ντέρμπι και αυτό. Θα παρακαλέσω το Διευθύνοντα Σύμβουλο, τον κύριο Δημήτρη Μπουρογιάννη, του ομίλου Java Fitness Center, να έρθει για την απονομή, καταρχήν. Σύμφωνα με ομόφωνη
απόφαση των κριτών. Νικητής αυτού του εκπληκτικού ντέρμπι με όρους K1, μπλε γωνιά, Κωνσταντίνος Καΐτσας. Κωνσταντίνος Καΐτσας λοιπόν νικητής του έκτου αυτού αγώνα. Και τώρα θα ακούσουμε και τους δύο πρωταγωνιστές. Κύριε Μπουρογιάννη, ντέρμπι έτσι. Ένα πράγμα μόνο, όντως το καλύτερο παιχνίδι της ημέρας. Ξέρει πολύ καλά τι λέει με την τεράστια εμπειρία που έχει και στο fitness και όχι μόνο. Λοιπόν, να ακούσουμε τον νικητή που έχει συγκινηθεί και δείχνει την ποιότητα της ψυχής του και με αυτόν τον τρόπο. Και μου βλέπω ότι ο κόσμος πάντως σε λατρεύει, έχεις κερκίδα, έτσι. Υπέροχη κερκίδα. Ευχαριστώ πολύ όλους που ήρθανε. Ευχαριστώ πολύ τον δάσκαλό μου, τον δάσκαλο τον Κωνσταντίνο τον Αθανασόπουλο, τον δάσκαλό μου τον Αντώνη τον Κεραδήμα και όλους τους άλλους δασκάλους που ήρθαν στη γωνία να με στηρίξουν. Όλους εσάς. Αυτή η νίκη είναι αφιερωμένη στο θείο μου. Δεν κατάφερα να είναι εδώ σήμερα, αλλά το αφιερώνω. Ευχαριστώ. Γεράσιμε μου, η νίκη είναι ακόμα μεγαλύτερη όταν έχεις απέναντί σου έναν αξιόμαχο αντίπαλο. Ήταν αληθινό ντέρμπι. Φοβερή ψυχή. Εντάξει, τα δώσαμε όλα. Είχαμε προετοιμαστεί. Συγχαρητήρια στον Κωνσταντίνο. Ήταν απίστευτος. Συγχαρητήρια. Άλλο ήταν το πλάνο. Έξυπνη στρατηγική στην πρόταση. Δεκτό. Έξυπνο. Χάσαμε. Ευχαριστώ πάντως όλα τα παιδιά που μας στηρίξουνε. Πραγματικά έναν προς έναν. Σπουδαίοι πρωταγωνιστές. Θα ήθελα να ξαναδώ αυτή τη μάχη ανάμεσα στον Γιάννη το Φεζουλάκη και τον Νίκο τον Αβραμίδη. Χάρηκα πολύ με τον ντεμπούτο της Άννας Μαρίας The Country Philly και με όλους όσους αγωνίστηκαν σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους αγαπημένους φίλους που ήρθαν να μας στηρίξουν και τον πρόεδρο του Christmas Theater, κλείνοντας, τον κύριο Βλωτιδέλη. Τον ευχαριστώ με όλη μου την καρδιά. Που με πιστεύετε, που αγαπάει πάρα πολύ τους μαχητές και είναι πάντα κοντά μας. Ραντεβού σε λίγους μήνες ξανά στη Θεσσαλονίκη λοιπόν. Με πολύ αγάπη όπως πάντοτε και με αυτό το υπέροχο μοναδικό κοινό της Βορείου Ελλάδας που μας αγαπάει και μας στηρίζει από το 2007 που ανεβήκαμε για πρώτη φορά.